σήκωνε λίγο το ψάρι. Σήκωσε το λίγο το ψάρι. Μην το σκίσεις τα δίχτυα, μην το ξεψαρείς. Δεν θα το ξεψαρίσω, απλά πρέπει να το βγάλω λίγο πιο πάνω γιατί να ξέρω. Άστο, μην το βγάνεις. Μην το βγάνεις, αυτό θέλει να δείξει, το φαγωμένο. Μάνο, εδώ κοίτα. Μάνο. Εδώ βλέπετε το λαγόψαρο, τη ζημιά που έχει κάνει αυτή τη στιγμή και στο δίχτυ και έχει φάει και αυτό το ψάρι εδώ, έχει φάει και αυτό το ψάρι εδώ και αυτό το ψάρι. Ψάρι 9-10 κιλά, 9-10 κιλά. Αυτό είναι σε καθημερινή βάση το μαρτύριο των ψαράδων. Η πολιτεία λοιπόν δεν ανταπεξέρχεται απέναντι στον αλλιέα. Θέλει να διαλύσει την παράκτια αλληλεία.